Στο ΔΕΣ πιστεύουμε στη μοναδικότητα των μαθητών μας. Τους σεβόμαστε και τους δίνουμε χώρο και χρόνο να αναπτύξουν τις μοναδικές ιδιαίτερες δεξιότητές τους. Γι' αυτό το λόγο εφαρμόζουμε τη μέθοδο της διαφοροποιημένης μάθησης. Η προσέγγιση αυτή αξιοποιεί τις προϋπάρχουσες γνώσεις των μαθητών μας, τις ιδιαίτερες ανάγκες τους και τις δεξιότητές τους. Διερευνώντας τις δεξιότητές τους, μπορούμε να σχεδιάσουμε δραστηριότητες οι οποίες ανταποκρίνονται στις ιδιαίτερες ανάγκες του κάθε μαθητή μας και τις γνώσεις του. Η προσέγγιση αυτή αξιοποιεί τις προϋπάρχουσες γνώσεις των μαθητών μας, τις κλίσεις τους και τις ανάγκες τους. Επομένως, μέσω της διαφοροποίησης της μάθησης, ο κάθε μαθητής ακολουθεί τους δικούς του ρυθμούς, χωρίς να βιώνει αποτυχία, άγχος ή ματαίωση. Μέσα σε αυτό το κλίμα σεβασμού της διαφορετικότητας του κάθε μαθητή, οι μαθητές μας καταφέρνουν να επιτυγχάνουν υψηλούς εκπαιδευτικούς και συναισθηματικούς στόχους.